Με γεια το μηχανάκι ρε. Ευχαριστώ. Το περίμενες καιρό. Όχι, ένα μήνα. Ωραίος. Λύσει το κύριο Φωτέρια, πίσω του. Αυτό ήταν μέχρι το ίντερνετ. Είναι γρηγορότερα και βαξί. Πώς φαίνεται? Δεν τρώνε τα ψηλά. Καλύτερα λες να έπαιρνε τα πουλιά. Σου έβαλα λεφτάκι για βενζίνη ρε. Το πρώτο τεπόζιτο δωρεάν. Ναι. Τι κάνεις εκεί ρε. Δεν τα ξεμιδώνουν τίποτα. Αυτά λέμε τι θα κάνουμε μετά. Δώσεις σε κανένα παλιατζή. Θα βγάλεις κανένα φράγκο. Είσαι αμέσως. Είναι λερωμένο. Στον Πύρος. Ναι. Ναι, αυτό είναι δεύτερο. Αυτό μην το βάζεις τώρα πάνω. Πολύ σίγουρα, κάτι να το πούμε. Δεν βγάλουμε τους φάρμας από μας. Τι σου άρεσε. Πώς κόλλα το σκόλ, τέτοια μου. Και δολοφόνος. Τώρα μετά, λέγω. Τώρα. Ναι. Ωραία θα έλεγα. Καμού. Γιατί τέτοιο έλεγα λέξη, γιατί την είπες για το μηχανάκι. Ναι, ξέρεις τον είπα. Του λέω πάνε μαλάκα, του λέω, έχω το βεσπάκι, του λέω. Τι απαντάει να μου λέει, του λέω, δεν μπορώ, δεν παίρνει φουστά, δεν κάνει. Τι δεν παίρνει φουστά, παίρνει, αλλά με τα βία, του λέω, πάνε και θα καταλάβει, του λέω, δεν ήταν εδώ. Πού ήταν εντάξει, Ναι, ήταν αλλού. μετά πού είσαι ωραίες. Δεν μου έκανα πανί, καθαρό. Είναι στην κλωδιά. Θέλω να το φυσήξουμε, δεν τόσο να είναι για στη δουλειά. Έχω Swiffer στο μαγαζί, θα πάω το φέρω. Είπαμε να είμαι Τι χρειάζεται νερό αυτά. σχολαστική ηλικία. Άρα, κόλλα το. Πώς το λένε, στο... Μάλιστα, Μισό, να φάω το μηχανάκι σου. Γιατί πώς τον λέω που έχει καμία μπρίζα. Αλέκο που έχει κανένα μπρίζα. Να βάλουμε τη σουάρ. Εδώ μόλις. Αυτό το πλαστικό μαγείρι. Δεν το σταθερό. Κάτι είναι τούλα που δεν είναι. Δεν το κουνάς συνέχεια. Όπα. Είναι κρύο. Μάλιστα προβολάει. Τι κοιτάζεις να πάμε, δεν είναι κρύο.
Μα κάνει λίγο εξάρτηση.